Γεια σε όλους. Τι κάνετε, είστε όλοι καλά? Πολύ ωραία, τέλος πάντων. Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα άλλο πρόγραμμα που λέγεται MemUI32, όπως βλέπετε πάνω στην οθόνη. Να φανταστώ ότι πολλοί το ξέρετε αυτό το πρόγραμμα. Έχει 6.683 παιχνίδια, όπως βλέπετε. Εγώ φυσικά δεν θα σας τα δείξω όλα, δηλαδή μόνο κομπανιά. Σήμερα θα σας παρουσιάσω το Arkanoid. Θα το ξέρετε όλο το Arkanoid, έχετε μία βάση κάτω που έχετε την μπάλα και χτυπάτε την μπάλα με αυτή τη βάση και πρέπει να γκρεμίσετε κάτι τουβλάκια για να περνάτε πίστες και τέτοια δηλαδή. Εντάξει, αυτό ήταν η πρώτη περιγραφή, πάμε να το δούμε και μέσα. Εντάξει, υπάρχουν πολλά Arkanoid σε αυτή τη κατηγορία, αλλά εμείς θα δούμε αυτό. Υπάρχουν και Arkanoid, μπορείτε να επιλέξετε ποιες πίστες θέλετε να πάτε εσείς, αλλά εμείς θα το αρχίσουμε από την αρχή. Το credit, όπως βλέπετε κάτω-κάτω, είναι οι ζωές. Για να παίξετε πρέπει να πατήσετε το 5. Πόσες φορές θέλετε να γεμίσετε τις ζωές. Μπορεί να θέλετε να τις γεμίσετε 5, μπορεί 9, μπορεί 1, εντάξει. Δεν παίζει ρόλο γι' αυτό. Οπότε γεμίζω 9 έτσι για αγούρι. Βλέπετε ότι έχει βγει το 1986 αυτό. Γι' αυτό σας είπα είναι λίγο πιο παλιό παιχνίδι. Μπορείτε να παίξετε ή 1 σε 2 παίκτες, αναλόγως. Πάνω βλέπετε το ένα app είναι η πότη σας και το high score είναι 50.000, καλά 50.000 λέει γενικά. Δεν είναι κάποιος άλλος που το έκανε online και τέτοια, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Πάμε να παίξουμε. Δεν είναι γιατί δυνατά. Εντάξει, δεν έχει κανένα φοβερό παιχνίδι, εντάξει, αλλά είναι ωραίο δηλαδή παιχνιδάκι αυτό. Και ξέχασα να σας αναφέρω και αυτά τα χρωματιστά τα πράγματα. Το S, όπως βλέπετε τέρμα κάτω, είναι orange, το πορτοκαλί, αυτό το S, το πορτοκαλί, το S είναι speed down, που βοηθάει την μπάλα σας να πάει πιο αργά, ώστε να την έχετε με μεγαλύτερο έλεγχο. Το C, το green, είναι catch, μαγνήτης, catch piano από τα αγγλικά, είναι μαγνήτης και κοντρολάρετε, ας πούμε, με τη βάση την μπάλα και μπορείτε να την ρίξετε όποτε θέλετε, αλλά μέσα σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, γιατί μετά φεύγει αυτόματα από τη βάση. Το E, το blue, το μπλε expand, μεγαλώνει την βάση σας για να έχετε μεγαλύτερο έλεγχο της μπάλας, ειδικά όταν πάει γρήγορα. Και ξέχασα να πω ότι και το slow δεν έχει κανένα ρόλο όταν η μπάλα ανεβαίνει πάνω από αυτά εδώ τα σημαίνια και τέτοια, τα οποία σημαίνια, τα γκρι εδώ, αυτά είναι σημαίνια και χρειάζονται 2 φορές χτύπημα το καθένα για να γκρεμιστούν. Μετά το D, αντί για μία μπάλα σας δίνει 3, ώστε να μπορείτε να γκρεμίσετε περισσότερα σε πολύ πιο γρήγορο χρονικό διάστημα. Μετά είναι το L, το red, το laser, με το οποίο πυροβολάτε ουσιαστικά και γκρεμίζετε πιο γρήγορα τα τουβλάκια και περνάτε πιο γρήγορα τις πίστες. Το B είναι πολύ σημαντικό, παρόλο που μπορεί να σας βγάζει και πιο σπάνια. Όταν παίρνετε το B, ανοίγει εδώ αυτό που έχω εδώ με το ποντίκι, αυτό εδώ, ανοίγει αυτό το σιδερένιο το πράγμα και εσείς μπορείτε με τη βάση σας να περάσετε απευθείας στην επόμενη πίστα, χωρίς να χρειαστεί να τα γκρεμίσετε όλα τα τουβλάκια. Και το P τέλος, το γκρι, είναι ζωή επιπλέον, εδώ κάτω είναι η ζωή σε αυτά τα δύο. Και κάθε 20.000 πόντους και κάθε 60, νομίζω χιλιάδες, παίρνετε κι άλλη ζωή. Μία στις 20.000 δηλαδή και μία στις 60. Νομίζω, ναι. Να, παίρνει ζωή. Βλέπετε εδώ κάτω, 3 τώρα. Αυτό το παιχνίδι μπορείτε να το παίξετε με ποντίκι, για παράδειγμα εγώ με ποντίκι το παίζω, τώρα με βολεύει καλύτερα. Κάποιος όμως μπορεί να το παίξει και με πληκτρολόγιο. Άμα βολεύετε καλύτερα πιστεύει, εντάξει. Και αυτά εδώ όταν τα παίρνετε τα χρωματιστά, σας δίνουν και πόντους εκεί πάνω. Να το παρακολουθήσετε τώρα. Άμα βγάλει κανένα.
Άντε καλό μου πιο γρήγορα. Να βλέπετε μία. Τώρα θέλει άλλη μία. Να βλέπετε γκρεμίστηκε τώρα. Εγώ νομίζω ότι προλαβαίνω να πιω έναν καφέ. Μπράβο. Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Να το μπει. Κοιτάξτε. Βλέπετε που ανοίγει. Φύγαμε. Πάμε επόμενη πίστα. Και παίρνουμε τέλος. Σε 20.000. Βλέπετε. Μια ζωή την παίρνετε εδώ. Εντάξει τώρα βέβαια κολλάει και λίγο. Πολυστή δεν πειράζει. Δεν ξέρω τι στο καλό έχει πάει. Βλέπετε που τώρα πήγαν πάνω. Βλέπετε πόσο γρήγορα πάνε. Δεν είναι καλό. Δεν έπιασε καλά το ποντίκι. Κι άλλο μπει. Τι τύχει να κάνεις. Τρίτη πίστη. Λες και ξέρει το καρτανάκι το θα κάνω μήτε. Δεν ξέρω. Καλά άρχισε. Αυτή η πίστα είναι λίγο πιο δύσκολη. Τα χρυσά θα είναι πολύ δύσκολο να είναι. Βασικά δεν γκρεμίζεται καθόλου, τι λέω. Αυτό είναι καλό. Το D εδώ πέρα. Αρκεί να σας κάνει και το χατήρι μπάλα γιατί κρατάει και πολύ σπαστική ώρες. Ορίστε, βλέπετε. Και κολλάει και πολύ σπαστική. Να γράψω και καλά. Το βίντεο ούτε να παίξω καλά. Ας αφήστε. Άντε πάλι κάτω. Βγαίνουν και κάτι τέτοια μικρά πράγματα. Σαν αυτά εκεί. Τα μπαλονάκια, βλέπετε τις προηγούμενες πίστες. Ωραία, το κάτσι είναι καλό. Διότι μπορείτε με το κάτσι να προσανατολίσετε που θα ρίξετε την μπάλα και τέτοια. Γιατί. Βλέπετε. Άμα τρελαθεί η μπάλα όμως. Παναγία. Λάθη. Κατεβαίνει. Όχι. Είναι δύσκολο σε αυτό το σημείο. Όχι ρε, όχι. Κι άμα ξεπεράσετε ένα συγκεκριμένο σκορ, μετά γράφετε και το όνομά σας, τα τρία αρχικά. Γράψω εγώ Μίκα από το Mike. Καμιά φορά χρειάζεται να πατήσετε παραπάνω, περισσότερο δίνει το Twitter και να μην σπάσετε κανένα το τέλος πάντων πάμε κι άλλη μία, μήπως βγάλει και τίποτα άλλο από τέτοια από αυτά τα πράγματα παρακάτω, τα χρωματιστά. Τέλος πάντων. Και στην τρίτη πίστα που είδατε πριν με τα χρυσά είναι καλό να παίρνετε την μπάλα με τη γωνία της βάσης για να μπορείτε να ρίχνετε καλύτερα. Αλλά βέβαια είναι πιο δύσκολο αυτό γιατί μπορεί να ρισκάρετε στο να χάσετε αυτό το θέμα. Κι άλλο. Φύγαμε. Δεύτερη πίστα. Δεν αρχίσουμε καλά. Εντάξει, τώρα εσείς μπορείτε να κάνετε όπως θέλετε, να ξεκινήσετε από κάτω, από πάνω, όπως σας βολεύει. Φτάσαμε 20.000, πολύ ωραία. Είναι πολύ καλό να παίρνετε το D για να γκρεμίσει πολύ. Πολλά από το βλάκι. Όχι! Βλέπετε ότι μπορεί να αλλάξει πορεία της μπάλας που λέει. Βλέπετε τώρα
έχασα το νούμερο από την μπάλα. Τα έδωσα όλα. Άντε πάλι. Έτσι. Когда χτυπάτε και αυτές τις μπούρδες τις μικρές, παίρνετε πόντους. Λαρκή έκανα. Κολλήσανε. Βλέπετε, πλάγια πόσο καλά ρίχνει. Πάμε. Ωπ, τι γίνεται εδώ. Έλα. Βλέπετε πόσο καλό είναι το αυτή στην τρίτη πίστα. Και εδώ το μεγάλο. Εδώ και το L είναι καλό, μη σας πω. Το όπλο, το λέιζερ. Εντάξει, αργό. Όχι πάντα. Αρκεί να άμα ανέβει πάνω σε αυτό το πύρο εδώ με το τουλάκι και το μπάλα. Καλά. Χτυπήσει ή κάνω τέτοιο όποτε έχετε χρόνο. Σας δίνουν και αυτά πόντους. Ζωούλα, πολύ ωραία. Πολύ χαίρομαι. Ωραία. Καλά, ξυπνάσω. Γενικώς το πιο δύσκολο σε αυτή την πίστα είναι ότι όταν πέφτει από τη μέση ή από τα άκρα να αλλάξει πολύ το κοιτάξτε τώρα. Πω, αυτό τις λέω πούλες αυτές τις μικρές, μπορεί να δίνουν πόντους σε λέσεις σπαστικές. Ui. Προσπαθήσω να είναι γρήγορη μπάλα, να το πατάτε και μπροστά κυρίως για να μην σας κοντράσει κανένα τέτοιο και πάει να 60.000 κι άλλη ζωή. Κι άλλο προσπιστικό, ότι ποτέ μπορεί να μην πετυχαίνει καθόλου το πλάκι από τις φορές. Έλα δώσω. Χτύπα. Έλα. Έλα, δεν μείνανε. Δεν το πάμε καλά. Έλα, κάτι! Αυτή η πίστα είναι πάρα πολύ δύσκολη, διότι όλα δεν σημαίνει. Αυτό είναι πολύ καλό για αυτή την πίστα. Έτσι θα γίνει τώρα. Σώζουμε αυτή τώρα. Καλά. Έτσι. Μπράβο. Εκεί μην φύγεις, έλα μου. Όχι. Γιατί? Δεν πειράζει, καλά φτάσαμε. Έχει ώρα το like. Άρα ένα mic, προσθέθηκε στην πίστα. Ωραία. Αυτό ήταν πόσες φορές σας το δείξω, 2 φτάνουν και περισσεύουν.
Ωραία. Εγώ αυτά είχα να πω. Αυτό ήταν και το Arkanoid. Τώρα τα λέμε σύντομα με κάποιο άλλο παιχνίδι που θα βρω. Ε, και μια και το έφερε και η ημερομηνία, καλά Χριστούγεννα σε όλους, καλή Πρωτοχρονιά. Καλά βέβαια θα τα ξαναπούμε. Αλλά καλά να περάσετε μέχρι να τα ξαναπούμε. Αλλά έως τότε εντάξει.